Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Κατσαρά. Κύριε Κατσαρά, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε εσάς, στους ακροατές σας. Ευχαριστούμε πολύ. Είχαμε προχθές την εκδήλωση αυτή που έγινε στο Ιάκωβος Καμπανέλης και την παρουσίαση που είδαμε από τον κύριο Κούτουλα σχετικά με το φεστιβάλ γαστρονομίας και την αποκάλυψη, εν πάση περιπτώσει, του λογότυπου εκεί που θα συνεδεύει τη διαφημιστική προβολή. Για πέστε μας λοιπόν πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα, πώς προχώρησε. Καταρχήν να σας πω, να σας κάνω μια ιδέα. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή η Νάξος αλλά και οι μικρές Κυκλάδες. Η Νάξος γενικότερα είναι ένας προορισμός, γαστρονομικός προορισμός τα πρώτα τελευταία χρόνια. Φυσικά. Γιατί οι πρεσβευτές της γαστρονομίας είναι οι ίδιοι επιχειρηματίες, όλοι όσοι ασχολούνται γενικότερα με τον πρωτογενή τομέα και μετά στο δευτερογενή και στον τριτογενή, δηλαδή κάνουν μεταποίηση των προϊόντων, των ντόπιων προϊόντων, και η Νάξος ανέκαθεν ήταν αγροτικός προορισμός. Οπότε αυτή τη στιγμή σε συνδυασμό, το βλέπουμε πολύ καλά, σε συνδυασμό μαζί λοιπόν με τον πρωτογενή τομέα, βλέπουμε ότι η γαστρονομία μας έχει αναδείξει το νησί μας σε πολλά επίπεδα. Ο κόσμος έρχεται εδώ να δοκιμάσει την τοπική κουζίνα μας και όλοι με διάφορες παραλλαγές. Είναι σημαντικό γιατί οι επιχειρηματίες αυτή τη στιγμή και όλοι όσοι ασχολούνται με τη γαστρονομία χρησιμοποιούν ντόπια προϊόντα. Αυτό είναι το σημαντικό. Θα αναφερθούμε αυτό περαιτέρω. Επειδή προχτές που έγινε το φεστιβάλ ίσως να μην κατανόησαν πολύ καλά το τι πρόκειται να γίνει εδώ στο νησί της Νάξου. Για εξηγήστε μας. Ναι. Θα σας πω λοιπόν. Αυτό εδώ πέρα εμείς θα κινηθούμε σε 3 άξονες. Το πρώτο κομμάτι ήταν να δημιουργήσουμε ένα λογότυπο το οποίο θα ήταν στην ουσία το brand name, το λογότυπο αυτό στην ουσία, το οποίο θα το βλέπουμε όπως έχουμε ας πούμε το λογότυπο του Δήμου Νάξου και δείχνουμε την εικόνα μας, όπως έχει μια επιχείρηση ας πούμε το λογότυπό της, αυτό το πράγμα θα γινόταν ας πούμε ένα λογότυπο το οποίο θα το είχαν μετά τα μέλη, οι επιχειρήσεις και όλοι όσοι θα μπουν μέσα σε αυτό το εγχείρημα. Ξεκινήσαμε λοιπόν με αυτό. Όταν ο άλλος ακούει ένα γαστρονομικό φεστιβάλ, πολλές φορές μπορεί να νομίζει ότι στην ουσία κάνουμε ένα φεστιβάλ και μαζεύεται κόσμος, κάνουμε μια εκδήλωση η οποία στο τέλος υπάρχουν κάποια βραβεία και το καθεξής. Εμείς το κάναμε κάπως διαφορετικά. Και τι κάναμε ακριβώς? Είπαμε λοιπόν ότι την περίοδο ας πούμε από τα μέσα Μαΐου μέχρι τα μέσα Ιουνίου. 17 Μαΐου με 16 Ιουνίου. Σωστά. Οι επιχειρηματίες, όλοι όσοι εστιατόρες, και όχι μόνο, όλοι άμεσα απασχολούμενοι με τη γαστρονομία. Ασχολούνται με τη γαστρονομία. Τι θα κάνουν στην ουσία? Θα δημιουργήσουν ένα ένθετο, το οποίο θα το συμπεριλάβουν μέσα στο μενού τους, ξεχωριστά, και το οποίο αυτό στην ουσία ο κάθε ένας μπορεί να επιλέξει κάποια πιάτα τα οποία θα τα έχει διαθέσιμα για εκείνη την περίοδο του φεστιβάλ. Εμείς τι θα κάνουμε με αυτό? Εμείς στην ουσία θα γίνει μια διαφήμιση, προώθηση όλων αυτής της εκδήλωσης, αυτού του φεστιβάλ, εν πάση περιπτώσει. Του γαστρονομικού μήνα, τέλος πάντων, το φεστιβάλ, ναι. Και θα δώσουμε υπεραξία και στον προορισμό, αλλά και στις ίδιες τις επιχειρήσεις. Γνωρίζοντας βέβαια πολύ καλά ότι όλοι όσοι ασχολούνται με την γαστρονομία, είναι πολύ σημαντικό γιατί βλέπουμε ότι έχουν φτάσει το προορισμό μας εντελώς διαφορετικά όπως ήταν παλιά. Παλιά δηλαδή δεν ήταν τόσο, εμείς προσπαθούμε γενικότερα να επιμικρύνουμε την τουριστική σεζόν. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να βοηθήσει στην επιμίκυνση, για αυτό το λόγο που γίνεται νωρίς, ναι, το Μάιο. Με τον Ιούνιο. Καταλάβετε, δηλαδή δεν πήγαμε στην περίοδο εκείνη και ο κάθε επιχειρηματίας λοιπόν, ο κάθε ένας που θα ασχολεί θα βάλει λοιπόν μια ενδεικτική τιμή με αυτά που πιστεύει ότι θα φτιάξει ένα πολύ ωραίο μενού σε ένα ένθετο. Όχι ενδεικτική, μια φθηνότερη τιμή από ό,τι έχει, όπως είπε ο κύριος Κούτουλας, ναι. Μετά, στη δεύτερη φάση, αφού θα γίνει λοιπόν αυτό, στη δεύτερη φάση θα κάνουμε. Κάποιοι επιχειρηματίες, κάποιοι οι οποίοι εστιατόρες, όσοι θέλουν, θα πάμε στο δεύτερο κομμάτι που είναι τα γαστρονομικά βραβεία του Δήμου. Το Great Food of Naxos Awards, αυτό που λέμε. Αυτό λοιπόν κάποιοι όσοι θέλουν θα μπορούν να μπουν στην ουσία να γίνει ένας διαγωνισμός, ας πούμε, ο οποίος αυτοί θα είναι κάποιοι κριτές, οι οποίοι μπορεί να μην είναι από εδώ από την Νάξο, μπορεί να είναι εκτός Νάξο, κάποιοι κριτές, οι οποίοι αυτοί θα βαθμολογούν, ας πούμε, για παράδειγμα, το 70%
αυτών των προϊόντων, του αποτελέσματος, και θα παίρνουμε, και για να είναι και τα αποτελέσματα έτσι πιο σωστά, ας πούμε, θα μπορούσαμε να παίρνουμε ένα 15% για παράδειγμα από το TripAdvisor και ένα 15% από την Google, λέμε τώρα, και θα βγουν στην ουσία και θα κάνουμε μετά μια βράβευση των επιχειρήσεων, οι οποίες άλλοι μπορεί να είναι, ας πούμε, καλύτεροι, ξέρω εγώ, στο φαγητό, άλλοι μπορεί να είναι στα τυριά τους, άλλοι μπορεί να είναι στο κρασί τους. Δεν είναι απαραίτητο να είναι μόνο πια το φαγητό. Ναι, αυτά θα αποφασιστούν, εν πάση περιπτώσει, στη βραβεία. Και μετά, στην τρίτη φάση, γιατί τώρα δεν μιλάμε ότι θα γίνουν όλα, δηλαδή μιλάμε σε ένα ορίζοντα διετίας, τριετίας, να γίνει αυτό το πράγμα, και το τρίτο κομμάτι, που είναι και το Great Food of Naxos Members, στην ουσία αυτό τι είναι, θα δημιουργήσουμε ένα clustering, το οποίο το clustering αυτό θα πρέπει οι επιχειρήσεις, οι οποίες θα έχουν στο τέλος αυτό το σηματάκι και θα το έχουν στα εστιατόρια τους, το άλλος θα το βλέπει και θα καταλαβαίνει ότι αυτό είναι ένα εστιατόριο το οποίο διαθέτει τις προδιαγραφές, ενδεχομένως να βάλουμε, ας πούμε, ότι πρέπει να έχουν 3 προϊόντα ντόπια. Θα το δούμε αυτό τώρα πώς θα γίνει. Πάντως η φιλοσοφία είναι ότι στο τέλος της ημέρας θα μπορέσουμε, κάνοντας και και το σήμα αυτό το οποίο θα δοθεί στα μέλη, τα οποία θα είναι μέσα τα μέλη αυτά τα οποία θα έχουν το συγκεκριμένο σηματάκι, θα ακολουθούν κάποιες συγκεκριμένες κάτι όπως είναι το Aegean Cuisine, ας πούμε. Κάπως όπως είναι το Aegean Cuisine, απλά αυτό εδώ πέρα θα είναι στην ουσία, θα αναφέρεται στην Naxos. Αυτό είναι στην ουσία, δηλαδή δεν είναι, και αυτό στο μέλλον μπορεί να κάνεις και άλλες δράσεις. Μπορείς πάντα να κάνεις παράλληλες εκδηλώσεις, ναι, πολλά μπορείς να κάνεις. Ναι, πολύ σωστά. Τα άκουσα και με προσοχή και εγώ όλα όσα είπε ο κύριος Κούτουλας προχθές. Προκλήθηκαν και κάποιες αντιδράσεις σε όλα αυτά. Σε ό,τι αφορά το λογότυπο, εδώ είναι ένα θέμα το οποίο σχολιάστηκε αρνητικά από όλους. Αυτό το λογότυπο ποιος το εγκρίνει? Εσείς το είδατε, το έχετε εγκρίνει ή ζητήσατε να γίνει και μία ακόμη πρόταση ή περισσότερες προτάσεις? Ακούστε, σας πω. Εμείς δώσαμε, επειδή συνεργαζόμαστε με τον κύριο Κούτουλα, και με τον κύριο Κούτουλα συνεργαζόμαστε γιατί με το marketing plan το οποίο είχε γίνει από τον κύριο Κούτουλα, και στην ουσία εφαρμόσουμε εμείς και το marketing plan το οποίο είχε δαπανίσει ο Δήμος κάποια χρήματα, και πρέπει στην ουσία να κάνουμε, να προχωρήσουμε και να υλοποιήσουμε, ότι δηλαδή δεν μένουμε μόνο σε μελέτες. Φυσικά, εμείς προχωράμε, έτσι είναι. Προχωράμε στην υλοποίηση. Ναι. Μπράβο, στην υλοποίηση λοιπόν. Οπότε λοιπόν, κύριο Κούτουλα, είπαμε λοιπόν να δούμε κάποιο λόγο. Σε αυτή τη στιγμή εμείς τα φέραμε και χθες σε μια διαβούλευση, δηλαδή στην ουσία θα μπορούσαν να γίνουν και κάποιες παρεμβάσεις. Εγώ δηλαδή είπα και κύριο Κούτουλα, πρωτού προχωρήσουμε εντελώς και καταλήξουμε σε αυτό το σήμα, να μπορέσουμε να το στείλουμε και εδώ, ενώ στους παρεμβάσεις μόνο, να εκφράσουμε και κάποια άλλη γνώμη, ίσως ενδεχομένως να γίνει κάποια τροποποίηση του σήματος. Πάντως η φιλοσοφία θα κινηθούμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πρέπει να καταλήξουμε κάπου. Κοιτάξτε, από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό το γαστρονομικό φεστιβάλ είναι κάτι το οποίο θα επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο. Θα μας ακολουθεί για πάντα, συμφωνώ. Ναι, θα μας ακολουθεί για πάντα. Οπότε τι πιο φυσικό να ζητάς κάτι το οποίο να είναι τέλειο, που θα αντιπροσωπεύει αυτό το γαστρονομικό φεστιβάλ και που θα είναι η βιτρίνα μας έξω στη διαφήμιση που εσείς προτίθεστε να κάνετε και στις επιχειρήσεις και του γαστρονομικού φεστιβάλ φυσικά. Ακούστε λίγο, αυτό το σηματάκι δεν είναι το τελικό σηματάκι. Δεν έχετε καταλήξει δηλαδή ακόμη. Θα προωθήσουμε εδώ και στα μέλη που ασχολούνται με την εστίαση. Θα μπορούσατε να προτείνετε και στους γραφίστες της Naxos να στείλουν μια πρόταση. Ακούστε, πρέπει πολλές φορές να προχωράς κάτι, να υλοποιήσεις, και για να προχωρήσουμε, κολλάμε σε κάποιες διαδικασίες και στο τέλος, δηλαδή όλη η προεργασία θα πρέπει να γίνεται τώρα τους χειμερινούς μήνες, καταλαβαίνετε, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι το Μάιο, γιατί τώρα γίνεται πιο σωστή δουλειά, γι' αυτό ξεκινήσαμε και πιο νωρίς, και είδατε και την προηγούμενη φορά που είχαμε φέρει κάποια σεμινάρια δωρεάν για τον κόσμο, να παρακολουθήσει διάφορα θέματα. Πολύ θετικό είναι και αυτό να γίνονται σεμινάρια. Και τώρα πάλι, δηλαδή, εμείς ο σκοπός μας είναι επειδή είμαστε ένα νησί το οποίο δραστηριοποιείται πλέον στον τουρισμό, κυρίως στον τουρισμό, και όλα τα επαγγέλματα πλέον γυρίζουν γύρω από τον τουρισμό, είπαμε να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση, και επειδή στο κομμάτι της γαστρονομίας το δουλεύουν πολύ καλά τα τελευταία χρόνια, και πάλι, όπως είπα και πριν, οι πρεσβευτές είναι οι ίδιοι οι εστιατόρες και όχι μόνο, γι' αυτό το λόγο είπαμε εμείς να πάμε ακόμα ένα σκαλοπάτι πιο ψηλά.
και να γίνει μια πιο σοβαρή και πιο σωστή, με ένα σωστό αποτέλεσμα, το οποίο θα είναι στην ουσία, θα μένει και στον κόσμο. Δηλαδή θα ξέρει ακριβώς και όλες οι επιχειρήσεις, είμαι σίγουρος ότι θα ακολουθήσουν αυτό το εκκήρυμα, το οποίο θέλει πολύ καλή οργάνωση, κύριε Κατσαρά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, γιατί και ο κύριος Παπαδόπουλος τον άκουσα και είπε ότι ναι, θα μπουν 10, 20, 30 επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις είναι 500 εδώ στην Άξο. Οι άλλες επιχειρήσεις τι? Μα η πρόσκληση, δεν καταλαβαίνεις, εμείς η πρόσκληση θα γίνει σε όλους. Δηλαδή αυτό που είναι να γίνει το καλοκαίρι θα πάει σε όλες τις επιχειρήσεις. Και να υπάρχει μια οργάνωση, δηλαδή και να υπάρχει και μια ενημέρωση ότι αυτή είναι, ας πούμε, η παράδοσή μας πάνω στη γαστρονομία. Αυτές είναι οι συνταγές. Κοιτάξτε, υπάρχουν, ας πούμε, εστιατόρια τα οποία χρησιμοποιούν, ξέρω εγώ, το στοιχείο, το παραδοσιακό, την κουζίνα με ένα πιο σύγχρονο τρόπο. Υπάρχουν εστιατόρια, ας πούμε, που είναι αποκλειστικά πιο παραδοσιακά και πάνε με τον παραδοσιακό τρόπο. Υπάρχουν διάφορες, μεταποιούν το προϊόν και το κάνουν ο κάθε σεφ ο οποίος δουλεύει την κουζίνα του να βγάλει ένα αποτέλεσμα. Πάντοτε βέβαια εμείς, γιατί απότερος σκοπός στο τέλος θα είναι να χρησιμοποιούνται, κυρίως να παροτρύνουμε να παίρνουν ντόπια προϊόντα και να ενισχύουν και τους παραγωγούς. Ναι. Είναι σημαντικό και αυτό που είπε και ο κ. Παπαδόπουλος, η παραγωγή και αυτά. Αυτό βέβαια είναι στη διάθεση του κάθε ενός από πού θα παίρνει προϊόντα. Είμαι σίγουρος και βέβαιος ότι τι πρέπει να γίνεται, πρέπει να ενισχύουμε την ντόπια, πρέπει να ενισχύουμε την μία εδώ πέρα και γενικότερα τους παραγωγούς, και είμαι σίγουρος ότι όλοι είναι απίθανο δηλαδή να μην χρησιμοποιούν τους ντόπιους. Ναι, έτσι πρέπει να γίνει και πραγματικά, και συμφωνούμε ότι η Νάξος είναι πραγματικά ένας πολύ σημαντικός γαστρονομικός προορισμός και όποιος έρθει στο νησί και φάει, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα έχει τις καλύτερες εντυπώσεις ή τα τοπικά προϊόντα να τα πάρει μαζί του όπου, σε όποιο μέρος του κόσμου, του πλανήτη και αν επιστρέψει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εγώ θέλω να πω σε αυτό το σημείο, συγγνώμη που σας διακόπτω, θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι εγώ είδατε και τις προηγούμενες φορές και σαν Δήμος ότι αγκαλιάζουμε τις επιχειρήσεις, και εγώ το λέω και πολλές φορές, σε πολλές συνεντεύξεις που έχω δώσει και εδώ και αναφέρω πολλές φορές, ότι υπάρχει μια συνεργασία. Παλαιότερα θυμάστε και εσείς πολύ καλά, κάνετε δημοσιογραφία χρόνια, ότι το Δήμο πολλές φορές τον είχαν απέναντι. Εμείς δεν είμαστε απέναντι, εμείς είμαστε υπέρ. Ακόμα εγώ προσπάθησα πολλές φορές και σε φωτογράφηση και διαθέσαμε φωτογράφο να τραβήξει τις επιχειρήσεις και να μπορέσουμε να το ανεβάσουμε στα social media εντελώς δωρεάν για τον επιχειρηματή. Δηλαδή η άποψη με αυτή τη στιγμή είναι πρέπει να υπάρχει μια αυτό είναι, δεν πάμε ανταγωνιστικά. Εμείς θέλουμε μια... Αλίμονο ο Δήμος θα πάει ανταγωνιστικά με τις επιχειρήσεις, είναι ποτέ δυνατόν. Ίσα ίσα ο Δήμος θα πρέπει να συνεργάζεται με τις επιχειρήσεις. Παλαιότερα θυμάστε ότι το Δήμο τον είχαν απέναντι πολλές φορές. Ναι. Ξέρετε, καταλαβαίνετε τι λέω. Πολλές φορές λέγανε ο Δήμος απέναντι, εμείς δεν απέναντι. Εμείς δεν πάμε έτσι όμως τώρα, το βλέπετε τα τελευταία χρόνια ότι είμαστε δίπλα τους και ο Δήμος και εμείς. Βλέπουμε και το αποτέλεσμα δεν είναι προσπάθεια μόνο του Δήμου, είναι όλων. Ναι, οι επιχειρήσεις έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σε ό,τι αφορά και το κομμάτι της προβολής της Νάξου, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και πραγματικά και με τις υπηρεσίες που προσφέρουν και με τα μαγαζιά και τις επιχειρήσεις έτσι όπως τις έχουν φτιάξει τα τελευταία χρόνια, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό και προσφέρουν πολλά στον τόπο. Πολύ σωστά, και τις έχουν αναβαθμίσει, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί παρέχουμε και ποιότητα πλέον στον πελάτη ο οποίος επισκέπτεται τα νησιά μας. Ναι. Θέλω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο, κύριε Κατσαρά. Ο κύριος Κούτουλας, πριν καταλήξει σε όλο αυτό το οποίο μας παρουσίασε προχθές, ήρθε σε επαφή με τους επιχειρηματίες της Νάξου, ήρθε σε επαφή με τους ανθρώπους αυτούς που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα, με τη γαστρονομία και τα λοιπά, γιατί άκουσα να εκφράζονται κάποια παράπονα ότι δεν ήρθε σε επαφή μαζί τους, ότι συνεργάστηκε μόνο με τους συνεργάτες του, κάτι που το είπε και ο ίδιος εκεί στην παρουσίαση, και όχι με ανθρώπους του νησιού. Δηλαδή με το Σωματείο Μαζικής Εστίασης, ας πούμε, που έχει μια ιστορία και έχει κάποιο υλικό συγκεντρωμένο. Ωραία. Είχε έρθει λοιπόν εδώ στο νησί, είχε κάνει επαφές με αρκετούς επαγγελματίες οι οποίοι ασχολούνται με την γαστρονομία. Είχε προσπαθήσει, από ό,τι γνωρίζω, και είχε κάνει και επαφή και με την εστίαση, με τον πρόεδρο εκεί. Βέβαια δεν τα βρήκαν στο ραντεβού, κάπου έγινε μια συνεννοησία εν πάση περιπτώσει και δεν καταφέρανε να βρουν, από ό,τι ξέρω. Εν πάση περιπτώσει αυτά πρέπει να τα ξεπερνάμε. Πρέπει να κοιτάμε μπροστά, όχι, δεν μπορούμε να τα ξεπερνάμε αυτά. Όχι, είναι σημαντικά. Είναι σημαντικό να έρθει σε επαφή.
Είναι σημαντικό να έρθει σε επαφή με ανθρώπους της γαστρονομίας. Συμφωνώ, έκανε, όχι, δεν καταλάβατε. Γίνανε επαφές με ανθρώπους της γαστρονομίας. Τώρα με αυτήν την εκδήλωση που έγινε θα ξαναγίνουν και δεύτερες επαφές και διαβουλεύσεις. Θα ξαναγίνει πρόσκληση, θα προσκληθεί ξανά ο κόσμος σε δεύτερο χρόνο, ενδεχομένως με το νέο έτος, για μια δεύτερη συνάντηση, ενδεχομένως με περισσότερα άτομα, και θα καταλήξουμε και στα λογότυπα αλλά και στην διαδικασία του φεστιβάλ ότι θα είναι αυτή η συγκεκριμένη ημερομηνία, γιατί εμείς θα πρέπει με το νέο χρόνο, δηλαδή από τα μέσα με τέλη του Γενάρη, αφού και θα γίνει και άλλη μια συνάντηση, να γίνει προετοιμασία, βέβαια. Να γίνει προετοιμασία έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι το καλοκαίρι να υποδεχτούμε αυτό το φεστιβάλ. Και είμαι σίγουρος ότι όλοι θα υπάρξουν ακόμα περισσότεροι στην επόμενη συνάντηση. Εμείς είμαστε δίπλα στους επαγγελματίες, εννοείται δεν το συζητάμε, και οι επαφές που θα κάνουμε και με την εστίαση και με τους μάγειρες και με όλους, εν πάση περιπτώσει, θα γίνει μια. Θα μπορείτε να κάνετε συνάντηση και με την Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών, όπου έχει τα φημισμένα τυριά και γνωρίζει και από προβολή και από διαφήμιση και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εμείς δεν αποκλείουμε κανένα. Άλλωστε η πρόσκληση ήταν ανοιχτή και μπορούν όλοι να έρθουν στις συναντήσεις τις οποίες γίνονται για καλό του τόπου μας. Από εκεί και έπειτα και η ΙΑΣ και άλλοι παραγωγοί και άλλοι συνεταιρισμοί έχουν βοηθήσει με τα προϊόντα τους, τα οποία ο κόσμος μετά τα χρησιμοποιεί στις κουζίνες τους, και είναι σημαντικό να είναι και αυτοί σε αυτή την προσπάθεια. Οπότε σε επόμενη συνάντηση θα είναι η συνάντηση καλύτερη, να το πούμε, και θα μπορέσουμε στο τέλος να καταλήξουμε έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι το καλοκαίρι να υποδεχτούμε αυτό το φεστιβάλ. Θέλετε να διακόψουμε για λίγο να ακούσουμε διαφημίσεις και να επανέλθουμε για να πούμε και για τα χριστουγεννιάτικα? Βέβαια. Ωραία. Αναμένω. Εδώ είμαστε λοιπόν, συνεχίζουμε τη συζήτησή μας. Μαζί μας έχουμε τον Αντιδήμαρχο Τουρισμού, Πολιτισμού, Αθλητισμού, τον κύριο Βαγγέλη Κατσαρά. Συζητάμε για τα όσα ακούστηκαν, υπόθηκαν προχθές και για την παρουσίαση του γαστρονομικού φεστιβάλ εδώ στην Άξο, Τετάρτη το απόγευμα στην αίθουσα Ιάκωβος Καμπανέλης. Κύριε Κατσαρά, έχουμε κάποια ερωτήματα ακόμη πάνω σε αυτό το θέμα από κάποιους ακροατές μας. Λένε ότι από τη μία μιλήσατε για επίσημα αποκαλυπτήρια στην ανακοίνωση που βγάλατε και από την άλλη λέτε ότι δεν είναι τελεσίδικα όλα αυτά τα οποία ακούσαμε προχθές σε αυτή την συγκέντρωση που έγινε. Κοιτάξτε, αυτό που είπα και πριν είναι ότι εμείς είμαστε υπέρ το να υπάρχουν και άλλες γνώμες. Ναι μεν, ας πούμε, γι' αυτό άλλωστε το φέραμε και στον κόσμο, σε αυτούς οι οποίοι στην ουσία θα συμμετέχουν σε αυτό το φεστιβάλ, και σε πρώτη φάση το φέραμε περισσότερο το να εκφράσουν αυτή τη γνώμη τους και στα λογότυπα κυρίως, για το πού θα καταλήξουμε. Άρα τώρα ξεκινάει η διαβούλευση δηλαδή, δεν ήταν, μας είπε την ιδέα ο κύριος Κούτουλας και από εδώ και πέρα. Μας είπε την ιδέα και εμείς είμαστε το να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις που ενδεχομένως να χρειαστεί να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις. Θα τις ακούσουμε και θα τις προχωρήσουμε έτσι ώστε να καταλήξουμε όσο πιο σύντομα γίνεται για να υλοποιηθεί αυτό το οποίο είπαμε πριν. Γιατί για τον κύριο Κούτουλο δεν ακούγονται και τα πιο ευχάριστα σχόλια, αλλά μιλάνε για ότι έκανε κάτι μια πρόχειρη δουλειά, για το τέτοιο, ότι άφησε στην άκρη τον πιο σημαντικότερο σύλλογο για τη γαστρονομία που είναι το Σωματείο Μαζικής Εστίασης κτλ. Να μην τα αναφέρω. Δεν τον αφήσαμε στην άκρη, τώρα εντάξει δεν είναι έτσι ακριβώς. Γιατί ο Σύλλογος Μαζικής Εστίασης έχει ένα υλικό πολύ σημαντικό στα συρτάρια του που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι του γαστρονομικού φεστιβάλ. Μα αυτό που σας είπα και στην αρχή, δηλαδή επειδή είναι τρεις οι άξονες που θα κινηθούμε, ο πρώτος άξονας στην ουσία είναι οι εστιατόρες ή όλοι αυτοί που ασχολούνται με τη γαστρονομία θα βάλουν σε πρώτη φάση αυτό που κρίνουν αυτοί ότι θα μπορέσουν να το συμπεριλάβουν στο φεστιβάλ που θα γίνει εκείνο το διάστημα. Από εκεί και έπειτα οι κανόνες οι οποίοι είναι να γίνουν στην τρίτη φάση, η οποία θα γίνει το clustering στην ουσία, είναι πολύ σημαντική οι γνώμες όλων και κυρίως και της εστίασης, οι οποίες εκεί θα καθορίσουμε με ποιους όρους και προϋποθέσεις θα μπορεί ο κάθε ένας να ακολουθήσει και να μπει σε αυτό το cluster των επιχειρήσεων, ποιες επιχειρήσεις θα είναι αυτές οι οποίες θα ακολουθήσουν και οι κανόνες για να γίνει αυτό. Ναι. Πάντως θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί και να αξιοποιηθεί όλο αυτό το υλικό που έχει ο Σύλλογος Μαζικής Εστίασης, γιατί από το παρελθόν είχε κάνει κάποιες ενέργειες, είχε ξεκινήσει και κάποια άλλη στιγμή ο κύριος Λιανός ως αντιδήμαρχος τότε και πρόεδρος Τουριστικής Επιτροπής να κάνει γαστρονομικό φεστιβάλ, για το οποίο είχε βραβευτεί κιόλας και το οποίο δεν έγινε ποτέ. Ελπίζω αυτή τη φορά
να γίνουν έτσι όπως πρέπει να γίνουν τα πράγματα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να συνεργαστείτε και με το Σωματείο Μαζικής Εστίασης και με τους ανθρώπους που ασχολούνται με τη γαστρονομία στο νησί, ώστε να βγει κάτι καλό και να κάνει πραγματικό ντόρο, να έχει και ένα πολύ δυνατό λογότυπο, ώστε να βγει η Νάξος πολύ έτσι δυνατά προς τα έξω με τη γαστρονομία της. Πολύ σωστά. Αυτή τη φορά θα γίνει, να ξέρετε, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μακάρι. Και πλέον έχει οριμάσει το κομμάτι της γαστρονομίας, το βλέπουμε άλλωστε κάθε χρόνο από τους ίδιους τους επαγγελματίες, οπότε είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Μακάρι να γίνουν και κάποιες παράλληλες εκδηλώσεις κλπ. Για να γίνει ντόρος και να ακουστεί ως τα πέρατα της γης η Νάξος για τη γαστρονομία της που πραγματικά αξίζει. Λοιπόν, Χριστούγεννα σε λίγες ημέρες. Χριστούγεννα, ναι. Θα έχουμε εκδηλώσεις εδώ στην Νάξο ή όχι? Λοιπόν, ναι, αύριο θα ανάψουμε το δέντρο στην εκδήλωση, την καθιερωμένη εκδήλωση που γίνεται τα τελευταία χρόνια, από το 2019, καθιερώθηκε από εμάς σαν Δημοτική Αρχή. Ανάβουμε λοιπόν το χριστουγεννιάτικο δέντρο εδώ στην πλατεία Πρωτοδικείου στις 8 η ώρα. Θα έχουμε κοντά μας τη φιλαρμονική του Δήμου Νάξου, καθώς επίσης και το Αριάδνιο 2. Και θα ψάλουν διάφορους ύμνους χριστουγεννιάτικους, κεράσματα, τον Άγιο Βασίλη φυσικά, των αγαπημένων όλων, μικρών μεγάλων, και θα γίνει μια πολύ καλή εκδήλωση. Σήμερα, το τέλος της ημέρας, θα σας προωθήσουμε και το πρόγραμμα των εκδηλώσεων, το οποίο θα ανακοινωθεί, θα σταλεί δελτίο τύπου, το οποίο και την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε εκδήλωση με ζωντανή μουσική. Και από εκεί και έπειτα στις 22 του μήνα θα γίνουν διάφορες εκδηλώσεις, και φέτος έχουμε ξεκινήσει να στολίζουμε μάλλον την αίθουσα του Γενικού Λυκείου Μανώλης Κλέζος, που εκεί πέρα θα γίνουν διάφορες εκδηλώσεις, καστικά και ζαχαροπλαστική. Για τα παιδιά διάφορες εκδηλώσεις. Για τα παιδιά. Θα μοιράσουμε δώρα φέτος στον κόσμο. Την Παρασκευή στις 22 του μήνα θα μοιράσει ο Άγιος Βασίλης, θα έρθει να μοιράσει δώρα σε όλα τα παιδιά της Νάξου, και παράλληλα θα γίνουν και παράλληλες εκδηλώσεις σε διάφορα χωριά της Νάξου, αλλά και στα νησάκια. Επίσης θα κουφωνήσει η συνεργασία και με πολιτιστικούς φορείς, οι οποίοι διοργανώνουν και αυτοί κάποιες εκδηλώσεις. Θα υπάρχουν κάποιες παράλληλες εκδηλώσεις λοιπόν. Οπότε ο Δήμος προσπαθεί το διάστημα αυτό των Χριστουγέννων, γιατί παρατηρείται κιόλας ότι οι περισσότεροι προσπαθούν και φεύγουν αυτό το διάστημα από το νησί της Νάξου, έτσι λίγο να αλλάξουν λίγο κλίμα, αλλά για αυτούς τους οποίους μένουν εδώ να έχουν τη δυνατότητα να απολαύσουν έτσι λίγο τις χριστουγεννιάτικες γιορτές. Ναι, πραγματικά ο Δήμος έχει ένα πρόβλημα, από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Κατσαρά, στο να ανακοινώνει εγκαίρως κάποιες εκδηλώσεις. Τώρα μας λέτε ότι αύριο είναι το άναμα του χριστουγεννιάτικου δέντρου. Γιατί δεν το έχετε ανακοινώσει λίγο νωρίτερα, να το ξέρει ο κόσμος, να προγραμματιστεί και να έρθει στην εκδήλωση? Κοιτάξτε, πολλές φορές είναι λίγο διαδικαστικά και τα θέματα, και οι χορηγοί, γιατί υπήρχαν χορηγοί οι οποίοι βοήθησαν και σε αυτή την εκδήλωση. Υπήρχαν πολλές φορές... Υπάρχουν κάποια διαδικαστικά θέματα, εν πάση περιπτώσει, και έγινε μια... Θα πρέπει να το κοιτάξετε λίγο αυτό, γιατί πρέπει να το παραδεχτείτε ότι υπάρχει καθυστέρηση και για τις καλοκαιρινές και γενικότερα. Εντάξει, πάνω κάτω το γνώριζε ο κόσμος ότι στις 9 του μήνα θα άναβε το δέντρο. Τώρα σήμερα βγήκε και η επίσημη αφίσα και ενημέρωση για το άναμα του δέντρου αύριο. Αλλά σας λέω και σήμερα θα είναι στα χέρια σας και το πρόγραμμα, το οποίο θα ανακοινωθεί για τις επόμενες εβδομάδες. Πολύ ωραία. Για να γίνουν εκδηλώσεις και να ξέρει και ο κόσμος που θα πηγαίνει. Να το επικοινωνήσουμε κι εμείς και να ξέρουν και τα παιδάκια και ο κόσμος που θέλει να συμμετέχει σε αυτές τις εκδηλώσεις. Την επόμενη Κυριακή έχουμε και την ορκομοσία, έτσι, του νέου Δημοτικού Συμβουλίου. Την επόμενη Κυριακή λοιπόν στις 11 η ώρα το πρωί θα γίνει και ορκομοσία για τη νέα Δημοτική Αρχή στο Ιάκωβος Καμπανέλης στις 11 το πρωί, και για τους νέους Δημοτικούς Συμβούλους από όλες τις παρατάξεις, αλλά και από τα τοπικά συμβούλια. Θα είναι μια εκδήλωση έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι με το νέο χρόνο να αναλάβουμε όλοι στις θέσεις τις οποίες θα ορίσει το Δήμαρχος. Ναι, έχετε συναντηθεί οι 15 με το Δήμαρχο, οι 15 εκλεγμένοι? Έχουμε κάνει ως τώρα 2 συναντήσεις με τον Δήμαρχο. Έχουμε πει κάποια θέματα, κάποιους άξονες στους οποίους θα κινηθούμε τα επόμενα 5 χρόνια. Δεν έχουν γίνει κάποιες ανακοινώσεις σχετικά με ποιοι θα είναι η αρμόδια τη Δήμαρχη για τα
Καθόλου τίποτα δεν έχει βγάλει ακόμη το σχήμα. Θα κάνουμε λίγο υπομονή, ο Δήμαρχος είναι που αποφασίζει, οπότε... Θα έχουμε και νέους μέσα στους αντιδημάρχους ή θα έχουμε μόνο τους παλιούς? Ναι, με το νέο νόμο που βγήκε τώρα αυτή τη στιγμή, επειδή έχουν περάσει τους 20.000, θα έχουμε 7 αντιδημάρχους, γιατί 2 αντιδημάρχοι είναι στην κοινοφελή επειδή καταργείται, ο ένας αντιδήμαρχος παίρνει την κοινοφελή επειδή καταργείται και ο άλλος αντιδήμαρχος τον ΟΠΑΠΑ, επειδή η κατάργηση έγινε το διάστημα αυτή της πενταετίας. Οπότε άλλο ένα στην ουσία εκεί που έχει 5 αντιδημάρχους και 4 τα νησάκια, και 5 αντιδημάρχους και 4 τα νησάκια. Τώρα θα έχει 7 και 4 τα νησάκια, οπότε θα είναι 11 αντιδημάρχοι. Είναι το λιμενικό ταμείο που παραμένει, πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, έχει κάποιους άμεσους. Στην ουσία όλοι θα αναλάβουν κάποιο πόστος, είναι σημαντικό αυτή άρα τη στιγμή. Από τους 7 αντιδήμαρχους θα είναι έμιστοι και οι 7 ή θα είναι κάποιοι... Οι 7 θα είναι έμιστοι, ναι. Οι 7 θα είναι έμιστοι και 4 νησάκια, οι 11 θα είναι έμιστοι, ναι. 11 έμιστοι, μπράβο, πολύ σημαντικό. Άρα έχουμε εδώ χώρο να μπουν και κάποιοι καινούργοι από ό,τι φαίνεται. Ναι, είναι σημαντικό αυτή τη στιγμή και ο νόμος ο οποίος έχει αλλάξει και υπάρχει πλειοψηφία πλέον και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και είναι σημαντικό ότι έχουν μπει και νέοι άνθρωποι μέσα, να αναλάβουν και κάποιες θέσεις ευθύνης, να μοιραστεί η δουλειά, αυτό που λέμε, να μοιραστεί η δουλειά και να υπάρχει ένα πιο ουσιαστικό αποτέλεσμα. Εμείς κάναμε προσπάθεια, δεν είχαμε, καταλαβαίνετε τότε ήταν δύσκολες, γιατί λόγω και του νόμου ήμασταν μειοψηφία, ήταν λιγότεροι σύμβουλοι. Καλά τα πήγατε σε ό,τι αφορά αλλά αυτό, σε γενικές γραμμές. Όχι, εννοώ καλά τα πήγατε σε ό,τι αφορά τη μειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο, υπήρχε συνένεση. Όχι, δεν είχαμε αυτό. Και αυτός και σαν μειοψηφία τα πήγαμε καλά, αλλά και σαν Δημοτική Αρχή εγώ πιστεύω ότι παράχθηκε έργο, γίνανε... Καλά, αυτό σαν Δημοτική Αρχή ας το αφήσουμε καλύτερα. Εμείς από την αρχή θέσαμε κάποιες βάσεις όπως τα 3 μεγάλα έργα, και το λιμάνι και το αεροδρόμιο και το νοσοκομείο, και τα 3 στην ουσία τα πήγαμε πολύ καλά, δηλαδή και το ΠΕΑΛ που πέρασε για το λιμάνι και το νοσοκομείο που δεσμεύτηκαν 6 εκατομμύρια, το οποίο και θα γίνει η επέκταση του νοσοκομείου. Αλλά και αυτά δεν ήταν έργα του Δήμου, κύριε Κατσαρά. Αυτά δεν ήταν έργα του Δήμου. Έργα του Δήμου είναι άλλα. Είναι δρόμοι, είναι πεζοδρόμια. Είναι έργα με παρεμβάσεις του Δήμου. Είναι μεγάλες προσπάθειες. Μην νομίζετε ότι είναι έτσι απλά τα πράγματα. Δηλαδή, το ξέρω, μπορεί να γίνονται παρεμβάσεις. Σίγουρα. Η προσπάθεια και ήταν ουσιαστική του Δήμου, η βοήθεια του Δήμου σε όλα αυτά και οι πιέσεις οι οποίες έγιναν έτσι ώστε να προχωρήσουν σύντομα, και μην ξεχνάμε κιόλας, το λέμε πολλές φορές και είναι λίγο κουραστικό το κομμάτι για την πανδημία, αλλά και αυτό ήταν καταλαβαίνετε τώρα. Πάντα κάτι μπορεί να συμβαίνει τώρα το γενικότερα, είτε ακρίβεια, είτε οικονομική κρίση, είτε πανδημία, είτε οτιδήποτε, αλλά... Δεν ξέρω πάντως και πού βρισκόμασταν, ναι. Συμφωνώ πάντως, σε γενικές είμαι σίγουρος λοιπόν ότι κάποια θέματα τα οποία είχαν μπει και κάποιες μελέτες οι οποίες είχαν υλοποιηθεί και έχουν δημοπρατηθεί ήδη θα ξεκινήσουν, και κάποιες άλλες οι οποίες υλοποιούνται, και παράλληλα θα γίνουν και άλλες. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα σε ό,τι αφορά την καθαριότητα. Πιστεύω ότι πρέπει να το θέσετε πρώτη προτεραιότητα, την καθαριότητα στο Δήμο. Αυτό φυσικά και είναι. Και το κυκλοφοριακό, εν ώψη και της τουριστικής σεζόν, έτσι. Συμφωνώ απόλυτα, και εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε, αλλά πιστεύω ότι αυτή την πενταετία θα γίνουν ουσιαστικές κοινές αλλαγές προς το καλό των συνδημοτών μας, του τόπου μας, των νησιών μας και γενικότερα. Μακάρι να γίνουν όλα αυτά, το εύχομαι ολόψυχα. Και εδώ μου λένε ότι έμαθαν κάποιοι ότι θα υπάρχουν 2 αντιδήμαρχοι Δήμου Δρυμαλίας. Δεν το γνωρίζετε. Ακόμα δεν το γνωρίζω αυτό. Ναι. Εγώ σας είπα πόσοι αντιδήμαρχοι είναι τώρα. Εσείς πάντως θα είστε μέσα, πιστεύω να έχετε πάλι τον τουρισμό. Δεν ξέρω αν θα έχετε ακόμη τον πολιτισμό ή θα αναλάβει κάποιος άλλος. Πάντως τον τουρισμό σίγουρα θα τον έχετε. Δεν μπορούμε να πούμε ακόμα τίποτα. Είναι όλα στη διάθεση του Δημάρχου. Τα οποία λίγο αναμονή, λίγο υπομονή, σε λίγες μέρες θα ανακοινωθούν για όλους μας. Ωραία, πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας. Αν δεν τα ξαναπούμε μέχρι τις γιορτές, εύχομαι καλά Χριστούγεννα, υγεία και ό,τι καλύτερο. Και καλή δύναμη. Καλά Χριστούγεννα και σε εσάς και σε όλο τον κόσμο και στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.